Θέλουμε τώρα να ακούσουμε λίγο και τον κύριο Μαριά, γιατί μια παρεμφερή πρόταση έχει και το κόμμα του οι Ανεξάρτητοι Έλληνες. Εσείς τι λέτε λοιπόν, κύριε Μαριά? Κύριε Βαγγελάτο, θα σας πω αναλυτικά για το θέμα που έχει τεθεί. Μου κάνει εντύπωση όμως ότι πάμε να περάσουμε στα ψηλά αυτή την τεράστια επέμβαση, όχι μόνο παράλογη, την αντιδημοκρατική, την επέμβαση με τη λογική του νεοαπικισμού και του προτεκτοράτου που έχει η κυρία Μέρκελ. Εγώ φαντάζομαι ότι αυτή τη στιγμή θα έπρεπε να υπάρχουν ήδη αντιδράσεις. Όταν λοιπόν βλέπεις ότι η Προεδρία της Δημοκρατίας έσπευσε να βγάλει ανακοίνωση για το αν υπήρχε δήθεν plan B από τον Πάνο τον Καμένο και τώρα δεν βλέπω καμία ανακοίνωση. Δεν έχουμε πολύ χρόνο και θα ήθελα να ακούσουμε την άποψή σας επί του θέματος που αυτό είναι καθοριστικό. Βλέπω επίσης μια ανακοίνωση του Πρωθυπουργού η οποία είναι πολύ light. Εδώ χρειάζεται παρέμβαση συγκεκριμένη, ρηματική. Καλά, εσείς τον προτείνατε τον Πρωθυπουργό. Ο κύριος Καμένος βγήκε από τη σύσκεψη και μας είπε πρότεινα το πικραμένο και πέρασε. Αν δεν σας αρέσει τώρα. Το ότι το προτείναμε δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε δικαίωμα άσκησης. Προφανώς και σας τιμά αυτό. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή έπρεπε να έχουν ληφθεί όλα τα διπλωματικά μέτρα για να μπει στη θέση της η Μέρκελ. Διότι διαφορετικά από αύριο και μεθαύριο θα ακούσουμε κι άλλα. Και μάλιστα για να θυμίσω την έκφραση ήταν επιβάλαμε. Λοιπόν, πάμε τώρα στο κομμάτι της καταγγελίας και του μνημονίου. Επειδή είμαι μακριά σας, δεν είμαι στο στούντιο. Έχετε 30 δεύτερα, πρέπει να το κλείσουμε. Γι' αυτό θέλω. Εδώ λοιπόν έχω ένα έγγραφο, θα σας το δώσω αν έχουμε διάλειμμα ή αν μπορέσω να μιλήσω. Είναι το επικαιροποιημένο σχέδιο το μεσοπρόθεσμο. Εδώ λοιπόν έχουμε το έλλειμμα της γενικής κυβέρνησης, γιατί αυτό έχει μεγάλη σημασία και είναι μείον 11,5 δισεκατομμύρια ευρώ, 11,4. Ναι. Οι τόκοι τους οποίους πληρώνουμε για το ίδιο έτος είναι 12,7. Επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο, θα ζητήσω το, λοιπόν. πώς γίνεται, δηλαδή έτσι, έχουμε τα λεφτά μας, φτάνουνε. Θα ακούσετε το λοιπόν. Εάν προχωρήσεις σε καταγγελία του μνημονίου και μονομερή διαγραφή του επονίδιστου χρέους και δεν πληρώσεις τους τόκους και τα χρεολύσια, τότε τα έσοδα του κράτους εφαρμόζουν. Γιατί είναι μπούρδες, είναι βαρύς ο χαρακτηρισμός. Για το άπιστο λόγο ότι δανειζόμαστε για να πληρώσουμε αυτά και παίρνουμε κι άλλα. Μάλιστα, κύριε Βορίδη, δανειζόμαστε για να πληρώσουμε τα παλιά δανεικά. Και παίρνουμε κι άλλα. Και παίρνουμε κι άλλα. Δεν παίρνουμε άλλα. Αυξάνεται το χρέο μας, κύριε Μαριά. Πρέπει να κλείσουμε δυστυχώς. Τώρα κοιτάξτε, δεν με αφήνετε για άλλη μια φορά να μιλήσω. Έχω τα στοιχεία εδώ. Αυτά τα στοιχεία είναι το Υπουργείο Οικονομικών σήμερα. Εάν δεν πληρωθούν τόκοι και χρεολύσια, το σύστημα Ελλάδα βγαίνει. Το είπατε, κατεγράφει, θα σας ευχαριστήσω όλους πάρα πολύ. Πρέπει να κλείσουμε. Ευχαρίστω στον καλό. Πρέπει να κλείσουμε για λόγους χρόνου. Νομίζω ήταν σαφής η άποψη. Ο κύριος Μαριάς λέει ότι φτάνουν, ότι βγαίνουν τα νούμερα, ότι έχουμε τα χρήματα να το κάνουμε. Πάμε σε διαφημίσεις.